Ένα ψυγείο. Κάτσε να το ανοίξω πως έκανα αυτό μέσα. Καλά ρε Αλήτη! Κάτσε καλά είπα! Βοηθέ, κράτα λίγο να φέρω την ένεση. Οκ, μεν! Κάτσε καλά ρε! Τελειώνει πιο ωραία. Θα το σκοτώσω. Ναι, σου λέω, δεν κινδυνεύουμε πια. Ναι, τον έβαλα μέσα το ψυχοτικό. Άσε. Τον έκλεισα, σου λέω, κανονικά μέσα στο ψυχιατρίο. Τον έχουν όλα εκεί με ενέσεις, δεμένο. Δεν φεύγει με τίποτα από εκεί, άσε. Ευτυχώς γλιτώσαμε γιατί πια... Ναι. I will kill you. 10 λεπτά. Έχουμε μια πολύ σοβαρή συζήτηση. Με την ησυχία σου. Φίλε, δεν με είσαι πια, θα σκοτώσω σε 10 λεπτάκια. Ευχαριστώ. Ναι. Εντάξει, δεν θα κινδυνεύσουμε. Μπορείς. Α, τώρα μπορώ να σκοτώσω. Άμα κλείσω, Δεν το ήθελα. Λυπήσουμε. Αυτό συζητάω μόνο, λυπήσουμε. Δεν το ήθελα. Λυπήσουμε. Όχι. Πάρτα μωρή άρρωστη. Αχ! Όχι! Σταμάτα πια! Δεν αντέχω! Και τώρα η αποτελειωτική. Κύριε, τι δεν θα το κάνουμε. Ρε σοβαρά την αρχή, πόνεσαι 4, πόνεσαι. Δεν πειράζει. Το κρατάμε. Τι πιο κρατάτε ρε, το τέτοιο μας κρατάτε, 12 βαθμούς πίσω είσαστε. Θέλετε και να κρατήσετε πάλι το πρωτάθλημα, θα πάμε και τα κλαίτε ρε. Λέτε και για διετησία το πέρατε που σας έλεσε, το είδετε. Καλά που είναι και στα πάκι και τότε λέτε και να μην για άλλος. Σας ημέρα παιδί. Ναι, σας ημέρα παιδί μου από τα πόδια του. Καλά, άκασα τώρα γιατί σε τσούζι. Και έχετε και δεν κοιτήσει 5 λεπτά. Τέλος πάντων, με το φιλοτρονή δολοφόνο θα γίνει. Έχω βάλει κάποιες πληροφορίες από το τμήμα πως στο πτώμα του θύματός του βρίσκεται σε ένα ψυγείο εδώ πιο κάτω στο χωράφι που έχει η Ελλάδα, ξέρεις η Μαρίκα. Και λίγο πιο κάτω. Εντάξει, καθαριάσουμε τις μπότες τις καλές αυτές. Ωραία. Τους πάτε στο βίδι, και όταν άρουμε για τα πρόβατα. Ναι, θυμήθηκα. Τότε που πιέσεις το μίσο να κουμπάει τη ροδούλα. Τότε εκεί. Πάρεις καταβάσεις ρε. Αν είναι δυνατόν θα γίνει με σένα. Όπου πάμε, σκούμπισε τα χιλοβρωμάει. Άντατα! Θα μου το πληρώσεις αυτό. Μεθάνε.
εύχομαι να δεις την ομάδα σου να κερδίσει. Στο μαλάτι αγόρι μου. Σήκω πάνω, περπάτα. Σήκω, σήκω στο μαλάτι ζεις. Πίστεψέ το. Πέθανε. Κάσαρμα, τα γελιά μου. Κάσαρμα. Ποιο μέσα σε πάρω, ρε. Θα τα πεις να δω καλά στη φυλακή. Παλιοκρετίνε. Παλιοπινέ. Να πάρουμε συγγνώμη. Να πάρουμε συγγνώμη. Ποιος είναι ο αριθμός, ποιος είναι? 90, 11, 25, όχι. 100! 100 είναι. Νοικιάζες? Αστυνομικό τμήματι. Ναι. Ευθύμιος Αθανασιάδης. Ορίστε, ακούω. Μόλις βρήκα ένα πτώμα μέσα σε ένα ψυγείο. Και δεν κάποιον, μέσα στο... Εκεί πέρα που είχε η Αγελάδα... Τι είδους πτώμα ρωτάω. Α, ένα παγωμένο, δεν ξέρω, ένα μικρό σκοπικό Τι είδους παγωμένο, παγωμένο, πολύ εδώ! Τι είδους ρωτάω, κορίτσι μου, είναι σκυλή να πει τι είναι. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω. Μάλλον... Πάρτα είναι, γιατί γελάτε. Πίνικος είναι, πίνικος! Καταφτάνουμε σε μισό λεπτό. Αστυνόμε μου, αυτό! Φύσικος. Αυτό έλεγα, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Κάτσε να το ψάξουμε. Άνθρωπος είναι, δεν είναι και ο λαός άνθρωπος από τη γη τον βλέπεις. Συγγνώμη, δεν το καταλαβαίνω. Για να δω. Πρέπει να είναι το βήμα του ιστορικού σχιζοφρενή δολοφόνου. Όχι αυτή με το πριόνι που τραγούδα για όλα την μπάνια. Του άλλου με την τσάπα. Αυτό που τον είχε σκότωσε ο παππούς μου. Είσαι εγγονός του ιστορικού Νόντα Κολομπούλα. Να το σκοροβούλες. Τιμή μου, που σας γνωρίζω. Τιμή μου. Θεέ μου. Έκανες μια ιστορική ανακάλυψη. Στην ιστορία θα μείνει. Σου δώσουμε μια σχόλα εκεί. Οπότε είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Αγάπη! Βρήκα το πτώμα ρε! Ναι, μόνος μου, έτσι είμαι, παρέα. Εντάξει, θα το φέρω στο τμήμα, θα πούμε. Άντε, γεια ρε.